Κύριε Υφυπουργέ, γνωρίζετε ότι ο εραστεχνικός αθλητισμός στο σύνολό του έχει περιέλθει σε μια πολύ δεινή κατάσταση με αφορμή και την κρίση του κορονοϊού, προσθέτοντας ακόμα περισσότερες δυσκολίες στην ίδια οριακή κατάσταση. Βέβαια, μας δόθηκε η ευκαιρία και στην πρόσφατη συζήτηση του αθλητικού νομοσχεδίου να τοποθετηθούμε εμείς ως Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας εκτενώς για αυτά τα ζητήματα. Αν και δεν πήραμε κάποια ιδιαίτερη απάντηση, υποθέτουμε σήμερα ότι θα έχουμε πολύ συγκεκριμένες απαντήσεις και λύσεις στα προβλήματα που απασχολούν τον ερασιτεχνικό αθλητισμό. Ειδικότερα τώρα τα σοβαρά οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι ερασιτεχνικές ποδοσφαιρικές ομάδες της Α1 ΕΨ Ηρακλείου, όλες οι κατηγορίες των τοπικών πρωταθλημάτων της ΕΨ, τα ψίχουλα που δίνονται ως κρατική επιχορήγηση που δεν φτάνουν, όπως αντιλαμβάνεστε, να καλύψουν ούτε τα βασικά πάγια έξοδα των σωματείων, έχουν φέρει σε αδιέξοδο το τοπικό ποδόσφαιρο στο Ηράκλειο, κάτι που έχει συνέπειες και για τους αθλούμενους, για την διεξαγωγή των τοπικών πρωταθλημάτων και όλο το φάσμα των εργαζομένων στον αθλητισμό. Απ' την άλλη, η πανδημία του COVID-19 και όσα έφερε το προηγούμενο διάστημα και αναμένεται να φέρει και στο άμεσο μέλλον, έρχονται να οξύνουν ακόμα περισσότερο τα προβλήματα λόγω των κενών και των ασαφιών στα κυβερνητικά μέτρα στήριξης. Είναι χαρακτηριστικό ότι σε πολλές περιπτώσεις σωματεία και αθλούμενοι καλούνται να υπομισθούν το βάρος της εφαρμογής των ιατρικών πρωτοκόλων που έχουν οριστεί, όπως και της απόκτησης του υγειονομικού εξοπλισμού. Γενικότερα, απουσιάζει η υγειονομική βοήθεια που θα έπρεπε να παρέχεται όσοι και όπου απαιτείται από τους πολίτες, από την πολιτεία στους αθλητές, στους προπονητές και γενικότερα σε όλα τα πρόσωπα που εμπλέκονται και μετέχουν στην αθλητική δραστηριότητα. Και ενώ το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο φυτοζωή, εξαιτίας των πολιτικών, κατά την άποψή μας, που έχουν εφαρμοστεί από όλες τις κυβερνήσεις διαχρονικά μέχρι σήμερα, σε μια λογική του λιγότερου κόστους για το κράτος, οι τωρινές επιπλέον αντικειμενικές δυσκολίες, οικονομικές, λειτουργικές, που αντιμετωπίζουν τα ερασιτεχνικά σωματεία, υπονομεύουν την ίδια την επιβίωσή τους. Τα παραπάνω, όπως αντιλαμβάνεστε, καθιστούν επιβεβλημένη την άμεση στήριξή τους από την πολιτεία, προκειμένου να συνεχίσουν την λειτουργία τους, να συνεχίσουν να υπάρχουν. Σας ρωτάμε λοιπόν, κύριε Υπουργέ, ποια μέτρα προτίθεται να πάρει η κυβέρνηση για έκτακτη γενναία κρατική χρηματοδότηση των ερασιτεχνικών ποδοσφαιρικών ομάδων χωρίς περικοπές, έτσι ώστε να ανταποκριθούν στην περίοδο 2020-2021, να καλυφθούν με κρατική χρηματοδότηση τα έξοδα διαιτησίας για την αγωνιστική περίοδο 2020-2021, να επιχορηγηθούν από τον κρατικό προϋπολογισμό οι Δήμοι, ώστε να αναλάβουν όλα τα λειτουργικά έξοδα συντήρησης γηπέδων που τους ανήκουν και παραχωρούνται στα ερασιτεχνικά σωματεία και αφορούν φροντίδα αγωνιστικού χώρου, αποδυτήρια, ρεύμα, νερό και πολλά άλλα. Και τέλος, την κάλυψη όλων των ιατρικών εξόδων, όπως για παράδειγμα η έκδοση, θεώρηση κάρτας υγείας, για την παρουσία γιατρού στους αγώνες και όλα αυτά από τον κρατικό προϋπολογισμό. Να υπάρξει δωρεάν κάλυψη των εξόδων για την πραγματοποίηση των τεστ για το COVID-19 στους αθλητές των ερασιτεχνικών ποδοσφαιρικών ομάδων, στους διαιτητές, στο προσωπικό αγώνων και προπονητές. Να εξασφαλιστεί με κεντρική προμήθεια πλήρης επάρκεια σε δωρεάν υγειονομικό υλικό, με προτεραιότητα στα μέσα ατομικής προστασίας και πραγματοποίηση συχνών απολυμάσεων σε όλους τους αθλητικούς χώρους με ευθύνη και δαπάνη του κράτους. Ευχαριστώ θερμά για την ερώτησή σας σχετικά με τα οικονομικά και υγειονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζει ο χώρος του ποδοσφαίρου. Αν και κατά την άποψή μου, επιτρέψτε μας επισημάνω, τα προβλήματα αυτά που αντιμετωπίζει ο ερασιτεχνικός αθλητισμός αφορούν το σύνολο και όχι μόνο το ποδόσφαιρο. Χαίρομαι που κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Λίγες μόνο ημέρες μετά την ψήψη του νέου αθλητικού νόμου, του νόμου 4726 του 2020, με καθυστέρηση 20 ετών, ενός νόμου τομή για τον ελληνικό αθλητισμό που θα φέρει οξυγόνο και εξυγεία στο αθλητικό οικοσύστημα. Χαίρομαι επίσης που μου δίνετε την ευκαιρία να επαναλάβω όλες αυτές τις πρωτοβουλίες που λάβαμε για την οικονομική στήριξη όλης της αθλητικής οικογένειας χωρίς καμία εξαίρεση. Δεν χαίρομαι βέβαια που απαντώ σε μια ερώτηση που αποπνέει στασιμότητα και αρνείται την πραγματικότητα. Και το λέω αυτό διότι μόλις την προηγούμενη εβδομάδα καταψηφίσατε άρθρα που, εάν ήσασταν συνεπείς με την ιδεολογία σας, θα έπρεπε να είχατε υπερψηφίσει. Και αναφέρομαι πιο συγκεκριμένα στο άρθρο 6, δηλαδή να έχουν δικαίωμα ψήφου στα διοικητικά συμβούλια των ομοσπονδιών οι αθλητές που το καταψηφίσατε. Στο άρθρο 9, δηλαδή τη νέα σύνθεση της Ελληνικής Παραολυμπιακής Επιτροπής, παρότι ήταν ομόφωνη απέτηση όλων, τόσο της διοίκησης της Ελληνικής Παραολυμπιακής Επιτροπής,
όσο και του Συλλόγου Ελλήνων Παραολυμπιακών, εσείς το καταψηφίσατε, στο άρθρο 30, δηλαδή τις ρυθμίσεις για τις χρήσεις των διακρίσεων αθλητών, μαθητών προς εισαγωγή στα ΑΕΗ, τόσο όταν τα σωματεία τους δεν έχουν ειδική αθλητική αναγνώριση, όσο και λόγω πανδημίας, που εσείς το καταψηφίσατε, όσο και το άρθρο 21, δηλαδή την Εθνική Πλατφόρμα Αθλητικής Ακεραιότητας της Σύμβασης Μακόλλιν, που στόχο έχει τον περιορισμό των χειραγωγημένων παιχνιδιών, που πάλι το καταψηφίσατε. Είναι λοιπόν μερικά από αυτά που περίμενα, αν ήσασταν συνεπείς στην ιδεολογία σας, να είχατε στηρίξει. Είναι λοιπόν χαρά μου να ξεκαθαρίσω εκ νέου και σήμερα το πλαίσιο των ενεργειών μας, ώστε να καταστεί σε όλους σαφές ότι η κυβέρνηση άμεσα, πολύ αποτελεσματικά και έγκαιρα βρίσκεται στο πλευρό του αεραστεχνικού αθλητισμού και των αθλητών με κάθε τρόπο. Το σημείο αναφοράς άλλωστε αυτής της πολιτικής είναι το Μητρώο Αθλητικών Σωματείων, το οποίο αποκτούμε επιτέλους στη χώρα μας μετά από δεκαετίες. Και προχωράμε ακόμη παραπέρα, ώστε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα η χώρα μας να διαθέτει Μητρώο Προπονητών και Μητρώο Αθλητών. Σας ενημερώνω, κύριε Συντηχάκη, επίσης πως πολύ σύντομα θα έχει ολοκληρωθεί η υπογραφή του Προεδρικού Διατάγματος με το οποίο συστήνεται ο ΕΟΚΑΝ, πρώην ΕΣΚΑΝ, ο Εθνικός Οργανισμός Καταπολέμησης του Ντόπινγκ, κάνοντας έτσι ένα αποφασιστικό βήμα στην κατεύθυνση της εναρμόνισης της χώρας μας με τα παγκόσμια στάνταρ. Με νέες εγκαταστάσεις στο ΟΑΚΑ και σύντομα θα έχουμε και νέα και για το εργαστήριό μας, το οποίο έχασε τη διαπίστευσή του με ευθύνη της προηγούμενης κυβέρνησης. Επιπλέον, μετά την ψήφιση του νόμου 4639 του 19 και του νόμου 4726 του 20 την περασμένη εβδομάδα, προχωράμε στο επόμενο βήμα για την αντιμετώπιση των φαινομένων χειραγώγησης ή κοινώσεις θυμένων παιχνιδιών με τη σύσταση της Εθνικής Πλατφόρμας ΕΠΑΘΛΑ. Για να έρθω στο ερώτημά σας. Σχετικά με την οικονομική ενίσχυση των αεραστεχνικών σωματείων, όπως γνωρίζετε, έχουμε ήδη δρομολογήσει ενέργειες για τη στήριξη έμπραχτα απευθείας από το κράτος στον αεραστεχνικό αθλητισμό. Έπειτα από 12 ολόκληρα χρόνια, κρατήστε τις ημερομηνίες, έχουν μια αξία, προχωράμε στην απευθείας επιχορήγηση των αεραστεχνικών αθλητικών σωματείων με τη διάθεση του ποσού των 12 εκατομμυρίων ευρώ για την άμεση ενίσχυσή τους και το ποσό αυτό θα διανεμηθεί με απόλυτη διαφάνεια. Ξέρετε, ορισμένα πράγματα, όσο και αν προσπαθήσετε να τα ντύσετε με μεγαδόσεις αντιπολίτευσης, η αλήθεια δεν κρύβεται. 12 χρόνια μετά έρχεται η κυβέρνησή μας να ενισχύσει τον αεραστεχνικό αθλητισμό. Υποστηρίξατε ότι το Μητρώο Αθλητικών Σωματείων ήταν μια πρωτοφανής ενέργεια από μέρους μας. Ωστόσο, πρόκειται για μια ακόμα επανάσταση του αυτονόητου. Εσείς ζητάτε η πολιτεία να στηρίξει τον αεραστεχνικό αθλητισμό, επειδή αυτό σας επιβάλλει η κρατική ιδεολειψία σας. Εμείς πιστεύουμε, κύριε Συντηχάκη, ότι πρέπει η πολιτεία να εγγυηθεί, να συμβάλλει και να στηρίξει οικονομικά σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία τον αεραστεχνικό αθλητισμό που τον υπηρετούμε. Αλλά δεν αντιλαμβανόμαστε πώς το σκέφτεσαι, ειλικρινά, παρά την προσπάθεια που έχω κάνει όλες αυτές τις μέρες. Θεωρείτε ότι η πολιτεία, σε όποιον περνά και δηλώνει ότι έχει ένα σωματείο, πρέπει να ανοίγει το πορτοφόλι και να του δίνουμε χρήματα του Έλληνα φορολογούμενου. Χωρίς έλεγχο, χωρίς κριτήρια. Για το λόγο αυτό, δημιουργήσαμε το Μητρώο Αθλητικών Σωματείων και έτσι διασφαλίζουμε ότι η διάθεση δημοσίων πόρων θα πραγματοποιηθεί με διαφάνεια και αντικειμενικά κριτήρια. Για το λόγο αυτό, βάλαμε προθεσμία 6 μηνών σε όσα σωματεία χρησιμοποιούν τις αθλητικές εγκαταστάσεις της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, ώστε να τακτοποιηθούν, διαφορετικά δεν θα μπορούν να τις χρησιμοποιούν. Δηλαδή, τάξη και διαφάνεια και νοικοκύρεμα παντού. Ωστόσο, την επιχορήγηση θα λάβουν όσα αεραστεχνικά σωματεία έχουν ολοκληρώσει τη διαδικασία προεγγραφής στο Μητρώο Αθλητικών Σωματείων και διαθέτουν την ειδική αθλητική αναγνώριση της ΓΟΓΟΑ. Δεν θα μας εμποδίσει κανένας να βάλουμε τάξη στον χώρο του αθλητισμού. Τα κριτήρια, όπως ανέφερα και προημερών και στην Ολομέλεια, είναι αγωνιστικά. Αριθμός αθλημάτων, αριθμός προπονητών και αριθμός αθλητών. Σε ό,τι αφορά το ερώτημά σας για τους Δήμους, δεν είναι της αρμοδιότητάς μου να σας απαντήσω επ' αυτού και σας παραπέμπω στο Υπουργείο Εσωτερικών. Στο ερώτημά σας τώρα σχετικά με τα υγειονομικά πρωτόκολλα, που ήταν ένα από τα τρία ερωτήματα, οφείλουμε να τονίσουμε ότι την περίοδο που διανύσαμε από την επανεκκίνηση της αθλητικής δραστηριότητας, όλα τα πρωταθλήματα που προγραμματίστηκαν από τις ομοσπονδίες ολοκληρώθηκαν με επιτυχία, χωρίς να τεθεί σε κίνδυνο η υγεία των αθλητών, των προπονητών και των εργαζομένων των σωματείων και των αθλητικών εγκαταστάσεων. Σε ό,τι αφορά το πρωτόκολλο και τους κανόνες λειτουργίας των αθλητικών εγκαταστάσεων, σας παραπέμπω στα από 21 Σεπτεμβρίου 2020 επικαιροποιημένα πρωτόκολλα που δημοσιεύσαμε και τα οποία επίσης καταθέτω και είναι στη διάθεσή σας. Και επειδή τα δεδομένα αλλάζουν, σας ευχαριστώ, αλλάζουν συνεχώς, η Υγειονομική Επιστημονική Επιτροπή της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού βρίσκεται σε επιφυλακή. Τα παρακολουθεί διαρκώς και προσαρμόζει τις οδηγίες αναλόγως. Να είστε βέβαιοι, κύριοι συνάδελφοι, ότι αντιλαμβανόμαστε απόλυτα την οικονομική ζημία που έχει υποστεί η αθλητική οικογένεια. Και από την πρώτη στιγμή δίνουμε μάχη για να κρατήσουμε σε υψηλά επίπεδα την αθλητική δραστηριότητα προς όφελος όλης της κοινωνίας. Σας ευχαριστώ.
Κύριε Πρόεδρε, εγώ σκόπιμα δεν έδωσα συνέχεια στη συζήτηση που νομίζω ότι εξαντλήθηκε στο αθλητικό νομοσχέδιο το οποίο συζητήσαμε και μάλιστα με πολύ συγκεκριμένες, καθαρές θέσεις και συγκεκριμένες προτάσεις. Ο κύριος Υπουργός, αισθανόμενος την αδυναμία να πείσει τον αθλητικό κόσμο, θεωρεί ότι πρέπει να δώσει συνέχεια στα έολα και ψεύτικα επιχειρήματα τα οποία πρόταξε και σήμερα εδώ. Και το λέω αυτό διότι το αθλητικό νομοσχέδιο από τη συντριπτική πλειοψηφία του αθλητικού ερασιτεχνικού κόσμου είναι καταδικαστέο. Ακόμα και σήμερα που μιλάμε έχει σηκώσει θύελα αντιδράσεων και σε σωματεία και σε ομοσπονδίες. Πρόκειται για ένα νόμο εκλογομαγειρίο που σε συνδυασμό με το ηλεκτρονικό μητρό της θητείας επιχειρεί πρώτον να μειώσει τον αριθμό των ερασιτεχνικών σωματείων μέσα από τις δεδαλώδεις γραφειοκρατικές διαδικασίες που έχει συστήσει το Υπουργείο Αθλητισμού προκειμένου να μειωθεί ο αριθμός των σωματείων, άρα να πάρουν ένα μέρος από αυτή την ισχνή κρατική χρηματοδότηση των 12 εκατομμυρίων ευρώ. Μπορεί να μας πει ο κύριος Υπουργός πόσα είναι τα σωματεία που έχουν προεγγραφεί και να κάνουμε τη διαίρεση με το 12 εκατομμύρια να δούμε τι θα πάρει το κάθε σωματείο. Θα πάρει, δεν θα πάρει 2.000 ευρώ. Και επέρεται ο κύριος Υπουργός ότι χρηματοδοτεί τον σωματιακό αθλητισμό, τον αεραστεχνικό αθλητισμό και δεν τρεπόμαστε. Την ίδια στιγμή που ετοιμάζουν δισεκατομμύρια για τα νέα εξοπλιστικά προγράμματα, τη στιγμή που ετοιμάζουν μέσα από τις χρηματοδοτήσεις του Ταμείου Ανάκαμψης να δώσουν στους επιχειρηματικούς ομίλους ζεστό χρήμα και για τα αθλητικά σωματεία τα 12 εκατομμύρια ευρώ και αποτελεί προσβολή για τα αεραστεχνικά σωματεία αυτά που είπε ο κύριος Υπουργός, ότι δεν μπορεί να έρχεται όποιος θέλει και να ζητάει από το πορτοφόλι του κράτους και μιλάμε για σωματεία τα οποία έχουν δηλώσει τη συμμετοχή τους και είναι εγγεγραμμένα και στις περιφέρειες. Οι ενώσεις και οι ομοσπονδίες είναι στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Απλά το ηλεκτρονικό μητρό έρχεται και για να μειώσει την κρατική χρηματοδότηση και για να βάλει τους επιχειρηματίες και στο χώρο του ερασιτεχνικού αθλητισμού και να τον ελέγξει. Γνωρίζετε ότι η κατάσταση του ερασιτεχνικού αθλητισμού είναι θλιβερή. Όσο και αν δεν θέλετε να το πείτε, όσο και αν θέλετε να το κρύψετε, είναι θλιβερή. Μιλάμε για επικίνδυνα γήπεδα. Αθλητές εκτεθειμένοι, χωρίς ιατρική περίθαλψη, με το ρίσκο αν τραυματιστούν να χαλάσουν μια περιουσία ώστε να καλύψουν τα έξοδα νοσηλείας και αποκατάστασης μέχρι να χάσουν τη δουλειά τους. Οι συνοικιακές ομάδες μειώνονται. Δεν το γνωρίζετε αυτό? Επειδή δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Και πλέον η πρόσβαση στο άθλημα γίνεται πολύ δύσκολη για όλους. Πολλά σωματεία της Α1Ε και φυσικά σε όλη την Ελλάδα. Εμείς δεν λέμε ότι. Και δεν αφορά φυσικά μόνο το ποδοσφαιρικό, το ποδόσφαιρο, έτσι. Πολλά λοιπόν σωματεία δηλώνουν ότι δεν θα κατέβουν στα πρωταθλήματα. Προειδοποιούν για αποχώρηση αν δεν λάβουν βοήθεια από την πολιτεία. Μάλιστα στις 4 του Σεπτέμβρη, νομίζω το έχετε μάθει. Αλλά το παρακάμψατε, το αγνοείτε. Πραγματοποιήθηκε κοινή σύσκεψη ομάδων της Α1Ε με αφορμή το αδιέξοδο που έχει περιέλθει το τοπικό ποδόσφαιρο και το αβέβαιο μέλλοντος που προδιαγράφεται λόγω της πανδημίας. Όλες οι ομάδες εξέφρασαν τον προβληματισμό τους λόγω των νέων πρωτοκόλων λειτουργίας που πρέπει να ακολουθηθούν, το υψηλό κόστος αυτών και τη μακρά και δυσλειτουργική προετοιμασία των ομάδων. Με αυτά λοιπόν τα δεδομένα ανησυχίες προκαλεί και η οικονομική δυσχέρεια που έχει περιέλθει το σύνολο του τοπικού ποδοσφαίρου. Και με βάση τα παραπάνω αποφασίστηκε σε αυτή τη σύσκεψη οι ομάδες να διεκδικήσουν από εσάς, δεν τα λέει λοιπόν μόνο το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, τα λένε τα ίδια τα σωματεία, δωρεάν διαιτησίες για όλο το πρωτάθλημα 2021, το κόστος του οποίου πρέπει να καλυφθεί στο σύνολό του από την πολιτεία, δωρεάν ιατρική κάλυψη στους αγώνες, δωρεάν κάλυψη των εξόδων για την πραγματοποίηση του τεστ του COVID-19 στους αθλητές, δωρεάν πραγματοποίηση συχνών απολυμάσεων σε όλους τους αθλητικούς χώρους με τη φροντίδα της περιφέρειας. Ποιοι το υπογράφουν? Άι Κατσαμπάτς, ξέρετε, είστε και εσείς από το Ηράκλειο. Ανθεστίων Θραψανού, Γόρτινα, Μάλια, Μύρες, τις περιοχές της δικές σας. Όφαρ Καλοχωρίου, Πάου Κρουσόνα, Ρωμανός Ελιάς,
Τριτονία Στρετσίου, την Πάκη. Είναι περιοχές ειδικές σας, κύριε Υπουργέ. Και υπογράφουν αυτό το κείμενο. Η κυβέρνηση λοιπόν και εσείς συστηματικά κοφεύετε σε αυτή την τραυγή αγωνίας και το κίνδυνο να βάλουν λουκέτο σε μια πρωτοφανή οικονομική ασφυξία που καθιστά αδύνατη τη βιωσιμότητά τους. Και ρωτάμε εύλογα, αυτά δεν τα γνωρίζετε, δεν σας τα έχουν πει. Δεν σας τα έχουν πει. Λέτε ότι εμένα δεν με ενδιαφέρουν ότι οι Δήμοι, η αφορά του Υπουργείου Εσωτερικών κτλ. Γιατί εμείς που απευθυνόμαστε, να απευθυνόμαστε στην κυβέρνηση. Δεν σας ενδιαφέρει λοιπόν για το πώς θα πρέπει να ενεργήσουν οι Δήμοι και οι περιφέρειες για τα ποδοσφαιρικά σωματεία και συνολικά για τα αθλητικά σωματεία. Κοιτάτε δηλαδή το κονάκι σας και σε ό,τι δεν μπορείτε να απαντήσετε, με παραπέμπετε σε άλλους υπουργούς. Δεν γνωρίζετε τα οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν όλες αυτές οι ομάδες. Κατά τη γνώμη μας, και το λέμε καθαρά, υπάρχει ένα διαχρονικό σχέδιο από όλες τις κυβερνήσεις. Απλώς εσείς ήρθατε και βγάλατε όλη τη βρώμικη δουλειά. Να διαλύσετε τον αεραστεχνικό αθλητισμό και να το μετατρέψετε σε πεδίο κερδοφορίας μιας ολιγαρχίας παραγόντων του αθλητισμού. Αυτό το στόχο υπηρετεί και ο νόμος που πριν λίγες μέρες φαίνεται και σας το είπα και φτάσατε μέχρι το άθλιο επίπεδο που έχει χαρακτηριστικά κανιβαλισμού. Να βάλετε αθλητές εναντίον αθλητών, παραγόντων εναντίον παραγόντων, όλοι εναντίον όλων. Απαράδεκτη συμπεριφορά που τορπιλίζει τον ελληνικό ερασιτεχνικό αθλητισμό. Και τέλος, επιτρέψτε μου, υπάρχουν επίσης πολλά προβλήματα στους προπονητές των ερασιτεχνικών ομάδων. Ξέρετε, η μάστιγα της ανασφάλισης και μαύρης εργασίας αποδείχθηκε πάρα πολύ επιζήμια, η οποία δεν... οι οποίοι προπονητές δεν εντάχθηκαν ούτε καν στα ελάχιστα μέτρα στήριξης που ανήκει η κυβέρνηση. Ταυτόχρονα παρατηρήθηκαν φαινόμενα απολύσεων, πρόωρων αποδεσμεύσεων προπονητών, χωρίς να τους αποδοθούν χρήματα για τα οποία εργάστηκαν και συνεχίζουν να εργάζονται φιλοκερδώς. Και οι προτάσεις που σας έχουν καταθέσει είναι επίκαιρες και αναγκαίες και κοφεύετε. Κλείνετε τα αυτιά, πετάτε την μπάλα στην κερκίδα και αναμασάτε πάλι τα ίδια και τα ίδια. Μιλάμε για ασφαλιστική κάλυψη όλων των διπλωματούχων προπονητών και πτυχιούχων γυμναστών ΤΕΦΑ με ειδικότητα στο ποδόσφαιρο που εργάζονται σε ανδρικές κατηγορίες ερασιτεχνικών συλλόγων και ακαδημίες αναπτυξιακών ηλικιών. Το δικαίωμα της αποζημίωσης του προπονητή σε περίπτωση απόλυσης από τις ομάδες τους. Να χρηματοδοτηθούν όλα τα ερασιτεχνικά σωματεία μέσω της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού και να ληφθούν επιπλέον μέτρα προστασίας της υγείας αθλητών, προπονητών κτλ. Αυτά λοιπόν είναι μέτρα, είναι προτάσεις όλου του αθλητικού κόσμου, του ερασιτεχνικού κόσμου, για τα οποία κοφεύετε προσπαθώντας να δημιουργήσετε μια ψευδεπίγραφη εικόνα ότι κάνατε επανάσταση στον χώρο του αθλητισμού, του ερασιτεχνικού αθλητισμού, ενώ στην πραγματικότητα τον μετατρέπετε σαν τα μούτρα του επαγγελματικού αθλητισμού, να το πω έτσι πολύ απλά. Δηλαδή τι, της αδιαφάνειας, της παράγκας και της διαπλοκής. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.